επεξεργασμένη τροφή είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να μας δώσει απευθείας η φύση. Δηλαδή, έχουμε παρέμβει στο να δημιουργήσουμε κάτι ελαφρώς ή πολύ διαφορετικό από αυτό το οποίο έχουμε λάβει από τη φύση. Όμως τώρα το στοιχείο που κρατάμε σε αυτό είναι ότι όσο πιο επεξεργασμένη η τροφή, χάνει δομικά συστατικά. Οι υδατάνθρακες, όταν μιλάμε για επεξεργασμένους υδατάνθρακες, χάνουν τη φυτική ίνα. Πράγμα το οποίο είναι εξαιρετικά επικίνδυνο, γιατί θα μεταβάλει αρκετά το σάκχαρό μας και την ινσουλίνη μας. Η φυτική ίνα μας δίνει τη δυνατότητα να κρατάμε το σάκχαρό μας σταθερό, πράγμα το οποίο θέλουμε. Γιατί εκεί πέρα είναι τα σύγχρονα νοσήματα, όπως είπαμε, διαβήτης, αντίσταση στην ινσουλίνη κτλ. Προάγουν αυτές τις ασθένειες, αυτά τα επεξεργασμένα τρόφιμα. Και από εκεί και πέρα μπορεί να περάσει σε υπερεπεξεργασμένα, όπου αλλοιώνεται τελείως η μορφή, η δομή της τροφής ή και δεν περιέχει καθόλου δομικά συστατικά παρά μόνο κάποιες γεύσεις, οι οποίες διεγείρουν τον εγκέφαλο και τους νευροδιαβιβαστές. Αντίστοιχα και τα λιπαρά. Γι' αυτό θα δούμε ότι οι τροφές οι οποίες έχουν συνδυασμό επεξεργασμένων λιπαρών και υδατανθράκων είναι πολύ γευστικές, αλλά πολύ φτωχές σε πρωτεΐνη.